Γκραντ που ελείψει Μπράουν, να το κλέψει από τον Λεσόρ. Λεσόρ κλέβει και θα φύγει σε ένα πιασμό για ένα κάρφωμα. Στο 3-1 Ντόρσεϊ. Βρίσκει χώρο, βρίσκει χρόνο, σουτάρει, ευστοχή. Δεύτερο τρίποντο για τον Ολυμπιακό, 3-7. Με αντίπαλο τον Ναν. Ψηλά ενδεχομένως να έχει αλλοιώσει ο Γκραντ. Έρχεται όμως και καρφώνει εντυπωσιακά ο Ράιτ για το διπλό σκορ 6-12. Λεσόρ ανάμεσα από δύο περιστροφικές κινήσεις. Σλούκας, corner 3 είναι μέσα για το 9-12. Απαντάει και ο Παναθηναϊκός με τρίποντο που τώρα έχει δύο με τον Ναν και τον Σλούκα. Ντόρσεϊ με τον Ναν, ανεβαίνει ψηλά ο Βεζένκοφ για το σπίτι στην μπάλα. Ντόρσεϊ και πάλι για 3 και πάλι εύστοχος. 12-18 για τον κορυφαίο παίκτη του Ολυμπιακού μέχρι στιγμής στον Ντόρσεϊ. Σλούκας, Γκριγκόνης και πάλι προλαβαίνει. Αστοχή αυτή τη φορά. Χουάντσο εκεί που είναι ο Σλούκας που τσιμπάει την μπάλα πρώτο. Πετρούσεφ στα 12 δευτερόλεπτα. Σλούκας. Kick out για μια ακόμη φορά για τον Γκραντ. Χαμηλό σουτ, έρχεται ψηλά ο Χουάντσο για το φόλο για το 14-18. Τα 8 με το Βιλντόσα πάνω του. Ήταν πέρσι συμπαίκτες. Γκραντ στα 3. Βήμα πίσω. Μεγάλη καμπύλη μέσα. Ένα πολύ δύσκολο καλάθι από τον Γκραντ. Το βάζει με τρομερή καμπύλη, αλλά και πάλι δεν βρήκαν το μισμάτς. Μίτογλου. Χάντοφ διπλό στην περιφέρεια. Ναν εναντίον όλων. Αστοχή. Παίρνει την μπάλα και αυτή τη φορά με δεύτερη προσπάθεια μέσα στα θηρία ο Κέντρικ Ναν. Βιλντόσα. Άστοχο το σούτ. Κύριε Παπα-Νικολάου όμως για το μακρινό rebound. Πίτερς. Έξω για τον Βιλντόσα με τη μία. Πετρούσεφ με mismatch. Έρχεται ο Γιούρτσεβεν. Δύσκολη φάση, δύσκολο σούτ με μια περιπέτεια μέσα. 24-29 και πάλι στο συν 5 Ολυμπιακός. Καμία σχέση με το περσινό, καμία σχέση με το προπέρσινο. Super Cup, Σλούκας με υπερέκταση του σώματός του. Καλάθι και φάουλ, ο αρχηγός του Παναθηναϊκού. Είναι η πρώτη φάση που ουσιαστικά βάζει το σώμα του σε μια δύσκολη κατάσταση. Ξαναλέω, ο Σλούκας, ο οποίος, κοιτάξτε εδώ, περνάει κάτω από το χέρι του Ντόρσεϊ με αυτή την υπερέκταση. Γκριγκόνης, μεγάλη τάπα, Βεζένκοφ που δεν τον είχε πάρει χαμπάρι ο Γκριγκόνης. Γκος, Βεζένκοφ, αστοχή, έρχεται όμως τρέιλερ. Ο Πετρούσεφ και αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Για μια ακόμη φάση. Σλούκας, διστάζει πρώτου Ντόρσεϊ στα 4. Αστραπία σου τριών πόντων μέσα. Μεγάλη φάση για τον Κώστα Σλούκα, 38-43. Williams Γκος, μεγάλη πάσα στον Πίτερς, ο οποίος θα βρεθεί φάτσα με το καλάθι για να την αφήσει σε μια εξαιρετική εκδήλωση επίθεσης και ευνηδιασμού επισουσίας. Λογικά με τον Σλούκα, λοιπόν ο Παναθηναϊκός, και από την άλλη πλευρά φανταστικός Ντόρσεϊ στο πρώτο ημίχρονο για τον Ολυμπιακό. Ράιτ. Θα πετύχει το καλάθι. Ευτυχώς δεν κάρφωσε να χαλάσει και την άλλη μπασκετά. Και δεν έχουμε άλλη. Ντόρσεϊ με τον Σλούκα να πιέζει, double team εκεί, μπάλα στο Βεζένκοφ. Σπάει την μπάλα στο φτερό για τον Williams Γκος που στάρει με μεγάλη καμπύλη μέσα. 44-52. Κρατάει η μπάλα βήμα πίσω. Μεγάλη καμπύλη μέσα, 48-52. Ο Γκραντ που παραμένει μια αξιόπιστη λύση για τον Παναθηναϊκό. Λεσόρ με τον Πετρούσεφ. Βγάζει στον Γκριγκόνη, 45 μοίρες, προλαβαίνει. Και ο Παναθηναϊκός περνάει μπροστά για πρώτη φορά. 56-55 με τον Παναθηναϊκό. Ναν. Γκραντ, Ναν, από τις περιστροφές έχει τον Πετρούσεφ πάνω του. Γκριγκόνης από τη γωνία είναι μέσα για το 62-57 ο Παναθηναϊκός στο συν 5. Walk-up μαζεύει την κατοχή για τον Ολυμπιακό. Είναι ο Φουρνιέ. Το σκέφτηκε για το σουτ, walk-up χαμηλά. Σε πρώτο χρόνο ένα απίθανο καλάδι Βεζένκοφ με πλάτη σε αυτό που την πήρε άκοπα. Φουρνιέ. Και ο Βεζένκοφ θα καρφώσει για το 62-63 για να τελειώσει το δεκάλεπτο. Σλούκας σουτάρει για 3 και είναι εύστοχος στο 65-67. Ο Σλούκας εδώ ενώ η μπάλα καίει στους 5 πόντους. Βεζένκοφ, Πετρούσεφ θα καρφώσει καθώς τράβηξε δύο παίκτες πάνω το Βεζένκοφ στο ζωγραφιστό. Απίστευτη assist του Σάσα Βεζένκοφ. Είναι ο Βιλντόσα. Υπεραριθμία για τον Ολυμπιακό. Παπαπέτρου χαμηλά. Παπαπέτρου με τον walk-up. Κερδίζει το πλεονέκτημα χώρου από τον walk-up και 71-74 για τον Παπαπέτρου που παίρνει πάνω του επιθέσεις. Σλούκας. Πάρα πολύ δύσκολη φάση. Απίστευτα δύσκολη. Θέλει και φάουλ. Αυτό λέει στο τσιμπούρι.
Παίζει με χαμηλό σχήμα ο Παναθηναϊκός τώρα γιατί θέλει να πιέσει και να κλέψει την μπάλα αν μπορεί ή να μην δεχτεί καλάθι. Βεζένκοφ προλαβαίνει τον Γκραντ, είναι μέσα και το παιχνίδι κάπου εδώ Και τελειώνει. τελειώνει το μάτς ο Σάσα Βεζένκοφ με αυτό το τρίποντο. Ακόμα και αν τη χάσει την κατοχή, έχει την πολυμέρεια Μέσα του ο Γκριγκόνης 82-85, ο οποίος δίνει ελπίδες στον Παναθηναϊκό. Όλα αυτά στα 5,2. Ναν. Δεν σηκώνεται το Γόκαπ για να μην υπάρξει τετράποντο. Μέσα από τον Ναν 85-86. Ο Γόκαπ λοιπόν έξυπνα δεν σηκώθηκε καθόλου για να μην υπάρχει φάουλ. Ήταν λογικό, Δημήτρη, και είδες έγινε η φάση στα 2 μέτρα από εμάς. Τον άφηνε ο Γόκαπ, το σκεφτόταν ο Ναν. Τον περίμενε ο να Ναν βγει. έκανε προσπίση μήπως και τσιμπήσει ο βγει, Γόκαπ. Τον άφηνε ο Γόκαπ, το ξανασκέφτηκε, μετά το έβαλε και τέλειωσε το μάτς.